Πάμε να φτιάξουμε σπανακοτηροπιτάκια. Είναι πολύ εύκολα, γίνονται πολύ γρήγορα. Δύο αυγά, ...100 ml ελαιόλαδο, 100 ml καλαμποκέλαιο, πάμε λίγο, 200 γραμμάρια γιαούρτι, σπάμε με τα χέρια μας γύρω στα 200 γραμμάρια φέτα, ένα κουταλάκι του γλυκουριόσμου, ένα κουταλάκι baking powder, πιπεράκι, 250 γραμμάρια σπανάκι ψιλοκομμένο, και ανακατεύουμε. Θα βάζουμε λίγο το αλεύρι. Έχω βάλει αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Και λίγο αλάτι. Βάζουμε σε ένα ταψί λαδόκολλα και δίνουμε το σχήμα που μας αρέσει και θα τα ψήσουμε στους 180 μέχρι να ροδίσουν. Έχω βάλει ένα κρόκο με λίγο γάλα, με μια κουταλιά της σούπας γάλα. Ανακατεύω. Με τη δοσολογία που έχω δώσει βγαίνουν 30 με 31 κομμάτια. Τώρα θα πασπαλίσω σουσαμάκι άσπρο και μαύρο. Και θα τα ψήσουμε 180 γύρω στο μισάωρο, 40 λεπτά. Μόλις ροδίσουν θα είναι έτοιμα. Καλή επιτυχία!